Το Butler ουσιαστικά δεν είναι delivery platform. Είναι πολύ σημαντικό να το ξεκαθαρίσω. Δεν ανταγωνιζόμαστε πλατφόρμες delivery, όπως την μπλε και την κόκκινη που ξέρετε. Εστιάζουμε σε κάτι πολύ διαφορετικό. Είναι η εμπειρία που θα έχει ένας καταναλωτής πριν πάει σε ένα κατάστημα, ενώ είναι στο κατάστημα και αντίστοιχα το λειτουργικό του καταστήματος αυτού. Εμείς αυτό που προσφέρουμε είναι μια εφαρμογή για τους καταναλωτές, την οποία θα μπορούσαν να κατεβάσουν στο κινητό τους και να ανακαλύψουν επιχειρήσεις κοντά τους, να δούνε τη διαθεσιμότητα των επιχειρήσεων, να πάνε σε αυτές, να δούνε τον κατάλογο, να παραγγείλουν από το κινητό τους, να πληρώσουν από το κινητό τους, να μπορούν να καλέσουν σερβιτόρο και δίνεται και η δυνατότητα να μην έχουν εγκατεστημένη την εφαρμογή και κατά τύχη, όπως θα αποφασίσουν να κάτσουν σε ένα κατάστημα, να σκανάρουν ένα QR code στο τραπέζι και πάλι να μπορούν να δουν τον κατάλογο, να παραγγείλουν, να πληρώσουν ή να καλέσουν σερβιτόρο. Τεχνολογικά. Κάθε εβδομάδα, ο Θανάσης Φρυδάς και η Ειρήνη Αναγνώστου φιλοξενούν έναν καλεσμένο, διερευνώντας μαζί του επιστημονικά και τεχνολογικά θέματα. Θέματα που επιδρούν στην καθημερινότητά μας, τα παρουσιάζουν με άμεσο και κατανοητό τρόπο. Η Butler είναι μια ελληνική τεχνολογική νεοφυής επιχείρηση που δραστηριοποιείται τα τελευταία 6 χρόνια στο χώρο της μαζικής εστίασης και της φιλοξενίας. Οι 4 συνειδητές, νεαρά άτομα, ηλικίας 22-28 ετών, είναι 2 προγραμματιστές, ένας απόφυτος διοίκησης επιχειρήσεων και μία απόφυτη marketing που μοιράζονται κοινό όραμα, πάθος για την καινοτομία και διάθεση να αλλάξουν τα δεδομένα σε ένα τόσο παραδοσιακό τομέα της ελληνικής αγοράς. Η ιδρυτική ομάδα διακρίθηκε στην ελληνική λίστα Forbes 30 Under 30 για το 2026, ανάμεσα στους πιο επιδραστικούς νέους ηλικίας κάτω των 30 ετών. Κρίναμε σκόπιμο λοιπόν σήμερα να μιλήσουμε με τον Σταύρο Βάσο για να μας αναλύσει το όραμά τους, να μας περιγράψει τη μέχρι τώρα πορεία τους και να μάθουμε τα μελλοντικά του σχέδια. Κύριε Βάσο, καλώς ήλθατε στο podcast Τεχνολογικά. Καλώς σας βρήκα και ευχαριστώ πάρα πολύ που με φέρατε. Είστε ο Γενικός Διευθυντής της εταιρείας. Συγκεκριμένα είμαι ο Γενικός Διευθυντής Λειτουργίας ή όπως το λέγαμε και στο χωριό μου, Chief Operations Officer. Μάλιστα, έτσι το λέγατε στο χωριό σας, Πώς δημιουργήθηκε λοιπόν η ιδέα αυτού που εμείς σήμερα βλέπουμε σαν εφαρμογή Butler, τι ακριβώς κάνει? Σημειωτέων ότι διαλέξατε ένα εύστοχο όνομα, το Butler. Βεβαίως. Και συγκεκριμένα προέκυψε και η ιδέα, αλλά και γενικότερα αυτό που έχουμε σήμερα καταλήξει να προσφέρουμε, ξεκίνησε από την πλευρά του πελάτη και όχι του καταστήματος. Εγώ και ο Κωνσταντίνος Καγιούλης, ο Γενικός Διευθυντής της Butler, ήμασταν σε ένα beach bar το 2016 και ζήσαμε ένα κλασικό πρόβλημα. Περιμέναμε πολλή ώρα να βρούμε σερβιτόρο, άργησε πολύ να έρθει η παραγγελία μας και συνειδητοποιήσαμε ότι θα μπορούσε αυτό να γίνει πολύ πιο εύκολο αν απλά μπορούσαμε να παραγγείλουμε από το κινητό μας. Τότε και εκείνη την περίοδο ασχολιόμασταν, είχαμε φτιάξει κάποια πράγματα μαζί τεχνολογικά τα οποία δεν ήταν για εμπορική χρήση. Περνούσαμε δηλαδή καλά, ήμασταν εξάλλου στο Λύκειο. Και αυτή ήταν η ιδέα. Η σχέση μου με τον Κώστα, επειδή ακριβώς ήμασταν στο Λύκειο, στα πάνω και στα κάτω της. Επομένως, ήμασταν φίλοι τους 3 μήνες, μετά χαθήκαμε, μετά πήγαμε στα πανεπιστήμια μας. Έπειτα ο Κώστας γνώρισε το 2018 αυτό, δηλαδή 2 χρόνια μετά από τη σύλληψη της αρχικής ιδέας, γνώρισε τον Λευτέρη τον Τουλουτζίδη, ο οποίος είναι και ο CTO της εταιρείας αυτή τη στιγμή, και μαζί σε ένα hackathon, το οποίο, να εξηγήσω, είναι ουσιαστικά ένα hacking marathon, δηλαδή για 24 ώρες κλειδώνονται άνθρωποι σε ένα δωμάτιο και φτιάχνουν, εν πάση περιπτώσει, προγράμματα ή εν πάση περιπτώσει εφαρμογές ή ό,τι άλλο μπορεί να φανταστεί κανείς τεχνολογικά. Και σε αυτό το hackathon το 2018 οι 2 τους φτιάξανε την πρώτη εκδοχή του Butler που μπορούσες να παραγγείλεις από το κινητό σου. Έπειτα, φτιάχνοντας αυτή τη λύση, το 2019 αποφασίσαμε να το κάνουμε εταιρεία, το 2020 έγινε όντως, ανοίξαμε δηλαδή κανονική εταιρεία και παράλληλα συνειδητοποίησαμε ένα κλασικό πραγματικό ίσως πρόβλημα, αυτό που λύνουμε και σήμερα, ότι όλες αυτές οι παραγγελίες που κάνουν οι καταναλωτές κάπου θα πρέπει να πηγαίνουν. Οι επιχειρήσεις εστίας στην αγορά και τότε και τώρα είτε είχαν συστήματα ήδη υφιστάμενα,
συστήματα παραγγελιοληψίας, στατιστικών, ή δεν είχαν και τίποτα. Επομένως, αποφασίσαμε να φτιάξουμε κι εμείς ένα σύστημα, κυρίως επειδή οι λύσεις που υπήρχαν για υφιστάμενα συστήματα δεν ήταν φτιαγμένες για να μπορείς να κάνεις διασύνδεση με αυτές, και ήταν και πολλές και ήταν και παλιακές, και κλασικά είναι δύσκολο σαν επιχείρηση να συνδέεσαι, εν πάση περιπτώσει, να συνδέεις τη λύση σου με άλλες υφιστάμενες λύσεις. Επομένως, φτιάξαμε κι εμείς το δικό μας point of sale system. Πλέον δηλαδή καταλήγουμε να κάνουμε όλο το operational digital ecosystem, έτσι μας αρέσει να το λέμε, που χρειάζεται μια επιχείρηση εστίασης, από την καθημερινή λειτουργία, στατιστικά, παραγγελιοληψία, διαχείριση καταλόγου, αποδείξεις, τιμολόγια, αποθήκη, όπως επίσης και την προσέλκυση νέων πελατών, την συντήρηση υφιστάμενων, τη δυνατότητα αυτή να παραγγείλουν, να πληρώσουν από το κινητό τους, να έχουν γενικότερα μια καλύτερη εμπειρία. Μάλιστα. Εντυπωσιακή ιστορία. Από ό,τι κατάλαβα, ξεκινήσαμε από κάτι μικρότερο, καταλήξαμε σε κάτι αρκετά μεγαλύτερο, το οποίο προέκυψε σαν ανάγκη κυρίως. Προκειμένου να καταφέρουμε να πετύχουμε την ιδέα που είχαμε αγαπήσει στην αρχή, μετά λέμε πρέπει να φτιάξουμε και το backend να την υποδέχεται. Και μετά μπήκατε μάλλον σε έναν πολύ μεγαλύτερο χώρο και μια ήδη υπάρχουσα αγορά, από ό,τι αντιλαμβάνομαι, και προτείνατε μια δική σας λύση. Γιατί το πρώτο κομμάτι, ας πούμε, της αποστολής παραγγελίας, εντάξει, θέλει και μια καινοτόμα σκέψη από την πλευρά, ας πούμε, της επιχείρησης να το υιοθετήσει. Το άλλο ήταν κάτι που το χρειάζεται και το κάνει σε καθημερινή βάση ούτως ή άλλως όλος ο κόσμος της εστίασης. Είναι πολύ σωστή αυτή η δήλωση. Εντάξει, ομολογώ ότι ακόμα και το κομμάτι του να παραγγέλνει ο πελάτης το 2016, που σκεφτήκαμε την αρχική ιδέα στην Ελλάδα, ήταν αρκετά καινοτόμο και για τον καταναλωτή. Πλέον, 10 χρόνια μετά, εκπληκτικό το ότι έχουν περάσει 10 χρόνια, δεν το συνειδητοποίησα καν. Ναι, είναι μια, θα έλεγε κανείς, κανονικότητα. Και πολύ σωστά το back-end κομμάτι, το σύστημα, εν πάση περιπτώσει, το λειτουργικό που χρειάζεται μια επιχείρηση, πάντα υπήρχε. Έχω πει και σε άλλες, τώρα στη Χορέκα που ήμασταν, είχα πει ότι η έννοια του συστήματος σαν σύστημα δεν είναι απαραίτητα να χαρακτηρίζει ένα τεχνολογικό σύστημα. Έτσι θα μπορούσε να χαρακτηρίζει πολλαπλά πράγματα. Είναι ουσιαστικά ο τρόπος με τον οποίο οργανώνεται μια, δεν θέλω να πω επιχείρηση, μια ομάδα, εν πάση περιπτώσει, ανθρώπων. Είτε αυτό είναι επιχείρηση, είτε αυτό είναι ομάδα μπάσκετ, ας πούμε, ή ποδοσφαίρου. Και αυτοί έχουν ένα σύστημα, παρόλο που δεν είναι ψηφιακό. Να αναφέρουμε και τα άλλα μέλη της ομάδας. Γιατί έκανα το σχόλιο και ξέχασα να σας κάνω την ερώτηση στο τέλος, ότι μας είπατε κάποια πράγματα για τους δύο και λίγο για σας, αλλά να μας παρουσιάσετε την ομάδα, γιατί νομίζω αξίζει. Και εκείνο που είναι εκπληκτικό πραγματικά, για να πάρω μια λέξη σας, είναι το πόσο νέοι ήσασταν όλοι όταν ξεκινήσατε αυτή την ιδέα και με πολύ πάθος, ας πούμε, προσπάθησατε να την κάνετε εταιρεία κτλ. Είναι κάτι που πρέπει να το αναδείξουμε, πιστεύω αυτό. Βεβαίως, ουσιαστικά η ομάδα απαρτίζεται από τον Κωνσταντίνο Καγιούλη, ο οποίος είναι ο CEO της εταιρείας, από τον Ελευθέριο του Λουντζίδη, ο CTO της εταιρείας, από εμένα, Σταύρος Βάσος, ο Chief Operations Officer, και από τη Σταυρελένα Τιγκόντζου, η οποία είναι η Chief Marketing Officer της εταιρείας. Να πω κιόλας και στο πλαίσιο της ηλικίας ότι πριν από 10 χρόνια ήμασταν 15 χρονών. Εγώ και ο Κωνσταντίνος όταν είχαμε την αρχική ιδέα. Ο Λευτέρης ήταν 14 και η Σταυρελένα ήταν 16. Επομένως, ή 17, δεν είμαι σίγουρος. Τα χρόνια με έχουν κάνει να ξεχνάω. Αλλά ναι, φτάσαμε σήμερα να έχουμε αυτή την ομάδα 4 συνιδρυτών και διευθυντικών στελεχών και να έχουμε και μια πολύ καλή ομάδα από ανθρώπους που μας έχουν βοηθήσει να είμαστε εδώ που είμαστε και από καινούριους ανθρώπους που θα μας βοηθήσουν να πάμε εκεί που θέλουμε. Δηλαδή η ομάδα πλέον απαρτίζεται από 15 άτομα συμπεριλαμβανομένων εμάς των 4. Σε τι λοιπόν διαφέρεται από τις πλατφόρμες παραγγελιών φαγητού? Όταν κάποιος βγαίνει για ποτό ή φαγητό, πώς ακριβώς μπαίνει το Butler στη ζωή του? Τι κάνει για το ίδιο το κατάστημα ή εφαρμογή? Το Butler ουσιαστικά δεν είναι delivery platform. Είναι πολύ σημαντικό να το ξεκαθαρίσω. Δεν ανταγωνιζόμαστε πλατφόρμες delivery, όπως την μπλε και την κόκκινη που ξέρετε. Εστιάζουμε σε κάτι πολύ διαφορετικό,
είναι η εμπειρία που θα έχει ένας καταναλωτής πριν πάει σε ένα κατάστημα, ενώ είναι στο κατάστημα και αντίστοιχα το λειτουργικό του καταστήματος αυτού. Εμείς αυτό που προσφέρουμε είναι μια εφαρμογή για τους καταναλωτές, την οποία θα μπορούσαν να κατεβάσουν στο κινητό τους και να ανακαλύψουν επιχειρήσεις κοντά τους, να δουν τη διαθεσιμότητα των επιχειρήσεων, να πάνε σε αυτές, να δουν τον κατάλογο, να παραγγείλουν από το κινητό τους, να πληρώσουν από το κινητό τους, να μπορούν να καλέσουν σερβιτόρο και δίνεται και η δυνατότητα να μην έχουν εγκατεστημένη την εφαρμογή και κατά τύχη, όπως θα αποφασίσουν να κάτσουν σε ένα κατάστημα, να σκανάρουν ένα QR code στο τραπέζι και πάλι να μπορούν να δουν τον κατάλογο, να παραγγείλουν, να πληρώσουν ή να καλέσουν σερβιτόρο. Αυτό το κομμάτι, ειδικά του να καλέσει σερβιτόρο, είναι η αλήθεια κάτι που δεν το έχουμε ξανασυναντήσει. Έτσι δεν είναι, Ειρήνη? Αυτό είναι αλήθεια. Το θέμα είναι πότε θα έρθει ο σερβιτόρος. Εντάξει, όταν μπορέσει φαντάζομαι. Να πω εγώ σε αυτό το σημείο ότι σερβιτόρος συγκεκριμένα, γενικότερα η μεγαλύτερη δυσκολία δεν είναι η τεχνολογία. Εμείς θα το δώσουμε το κουμπί, όπως πολύ σωστά είπατε, να καλέσει κάποιο σερβιτόρο. Περισσότερο είναι η αλλαγή της νοοτροπίας. Το να μην χρειάζεται αυτός ο υφιστάμενος σερβιτόρος, επειδή υπάρχουν πολλά προβλήματα σε μια τέτοια επιχείρηση, να κοιτάει όλα τα τραπέζια, γιατί δεν υπάρχει κάποιος άλλος μαζί του στη βάρδια, θα του δώσει μια δυνατότητα και μια ελάφρυνση να μπορεί να εξυπηρετήσει καλύτερα τα τραπέζια που θα εξυπηρετήσει. Και δεν θα χρειαστεί να πάει παντού, δεν θα χρειαστεί να τρέχει πάνω κάτω, δεν θα χρειαστεί να τον ψάχνουμε εμείς σαν καταναλωτές. Πόσο δύσκολο είναι ακόμα να πείσετε το μέσο Έλληνα επιχειρηματία της εστίασης να βάλει το μαγαζί του στο cloud, ας το πω έτσι, και να αλλάξει τις συνήθειες, τις παλιότερες, που εξυπηρετούν και μια σειρά από πράγματα εδώ που τα λέμε. Δεν είναι δηλαδή ότι οι συνήθειες αυτές έτσι προέκυψαν απλά και μόνο τυχαία, και να μπορέσει να συνεχίσει να κάνει τη δουλειά του και να νιώθει ότι όλα λειτουργούν σωστά, αλλά και να βοηθάει και την ίδια την επιχείρηση και τους εργαζόμενους του μέσω της τεχνολογίας, αλλά και τους πελάτες του εδώ που τα λέμε. Πολύ σωστά το λέτε και η λέξη συνήθεια είναι μια που θα ήθελα να εστιάσουμε. Γενικότερα πολλές επιχειρήσεις λειτουργούν με διαδικασίες που βασίζονται σε αυτές τις συνήθειες. Αυτό που εμείς έχουμε παρατηρήσει και φαίνεται κιόλας ανεξαρτήτως του αν είσαι μέσα στον κλάδο, δηλαδή μπορείς να το παρατηρήσεις και σαν καταναλωτής, είναι ότι αν αυτές οι συνήθειες και αυτές οι διαδικασίες συστηματοποιηθούν και οργανωθούν, μειώνονται τα λάθη, αυξάνεται η ταχύτητα, όπως προείπα. Ο επιχειρηματίας έχει περισσότερο έλεγχο του τι γίνεται στην επιχείρησή του. Ναι, η νοοτροπία είναι δύσκολο να αλλάξει. Παρ' όλα αυτά, η υιοθέτηση της τεχνολογίας έρχεται πολύ πιο γρήγορα από ό,τι το περιμένει κανείς. Συνειδητοποιεί ότι μια επιχείρηση, ότι το να έχει ένα τέτοιο σύστημα θα κάνει την επιχείρηση καλύτερη. Και ειδικά στην περίοδο που ζούμε, πόσο μάλλον στην Ελλάδα, το να μπορείς να αναδείξεις την επιχείρησή σου είναι πολύ σημαντικό. Γενικότερα, δεν προσπαθούμε, ούτε το κάνουμε, δεν αλλάζουμε τον τρόπο που δουλεύουν τα καταστήματα από ιδεολογία. Έχω ακούσει ότι εξαλείφουμε το σερβιτόρο. Όχι, παιδιά, δεν το κάνουμε αυτό. Ναι, αλλά εμείς δεν έχουμε συνηθίσει να έρχεται ο σερβιτόρος να μας απαριθμεί το μενού, να μας το παρουσιάζει, να μας λέει και την προτίμησή του σε κάποια πιάτα και να συναποφασίζουμε. Πολύ σωστά. Και αν τον βρείτε, βεβαίως και θα το κάνει. Αυτό προσπαθώ να εξηγήσω. Ότι τελικώς ο σερβιτόρος εκεί θα είναι και εκεί θα παραμείνει. Και ειδικά στην εποχή που βιώνουμε, που συζητάμε για το ποιες θέσεις εργασίας θα εξαλειφθούν από το AI, πιστέψτε με, ο σερβιτόρος δεν είναι μία από αυτές. Και δεν θα γίνει και σύντομα. Πόσο μάλλον στην κουλτούρα την ελληνική. Αλλά δυστυχώς, λόγω άλλων προβλημάτων που αντιμετωπίζουμε πάλι στην ελληνική κουλτούρα, όπως είναι η έλλειψη προσωπικού ή όπως είναι η απουσία καταρτισμένου προσωπικού, σαν καταναλωτές αντιμετωπίζουμε περισσότερα προβλήματα παρά καλές εμπειρίες. Ναι, άμα βρούμε τον σερβιτόρο, θα μας πει τη γνώμη του, αλλά συνήθως δεν θα τον βρούμε.
Ακόμα και έτσι μπορεί σε πολλά σημεία της όλης διαδικασίας να βοηθήσει. Μπορεί να τον ξαναφωνάξεις κάποια επόμενη στιγμή, μπορεί να παραγγείλεις κάτι ακόμα συμπληρωματικά. Θέλω να πω ότι ακόμα και αν είμαστε από τους ανθρώπους που θέλουν όντως να ανοίξουν συζήτηση με το σερβιτόρο προκειμένου να διαλέξουν το φαγητό τους, η εφαρμογή πάλι μπορεί να φανεί χρήσιμη, εγώ πιστεύω, σε αρκετά σημεία και κυρίως το να οργανώσει τη δουλειά που απαιτείται, έτσι ώστε να είναι σίγουρα πολύ πιο γρήγορη η εξυπηρέτηση από την πλευρά του καταστήματος, ειδικά αν έχει έλλειψη προσωπικού. Πολύ σωστά. Και πάνω σε αυτό, εγώ απλά να δώσω ένα παράδειγμα και για αυτούς που ακούνε το podcast. Δεν ξέρω αν και εσείς έχετε κάποια εμπειρία δουλεύοντας στον κλάδο της εστίασης, αλλά θεωρώ ότι το συγκεκριμένο παράδειγμα θα κάνει resonate με πολύ κόσμο. Αν είσαι σερβιτόρος, ειδικά για την κλίση σερβιτόρο τώρα που το λέμε, αν είσαι σερβιτόρος, ο μόνος τρόπος να σε φωνάξει, εν πάση περιπτώσει, κάποιο τραπέζι, είναι να σηκώσει το χέρι του, να κάνει περίεργα νοήματα, να σε φωνάξει κυριολεκτικά. Αυτό δημιουργεί μια τριβή και στο σερβιτόρο, γιατί πρέπει να θυμάται ποια τραπέζια τον έχουν φωνάξει και τι άλλο έχει να κάνει πάνω στη δουλειά του, αλλά και αντίστοιχα στον καταναλωτή, που ο άνθρωπος απλά θέλει να εξυπηρετηθεί έτσι, και προσπαθεί με νύχια και με δόντια να μην είναι περίεργος ο τρόπος με τον οποίο θα ζητήσει να εξυπηρετηθεί. Εμείς, όταν πατάς κλίση σερβιτόρου από το κινητό σου, στέλνουμε μια ειδοποίηση στο κινητό του σερβιτόρου ότι το τάδε τραπέζι σε έχει καλέσει. Και ο σερβιτόρος μπορεί να δει όλες τις ειδοποιήσεις από όλα τα τραπέζια που τον έχουν καλέσει. Και όταν φτάσει στο σημείο του να εξυπηρετήσει και αυτά τα τραπέζια, θα μπει σε αυτή την οθόνη, θα πατήσει ότι το εξυπηρέτησε και είμαστε όλοι χαρούμενοι. Μάλιστα. Για να πάμε τώρα σε κάτι άλλο. Γιατί ο κλάδος της εστίασης, η αλήθεια είναι ότι το τελευταίο διάστημα, τα τελευταία χρόνια, έχει βρεθεί στο επίκεντρο πολλαπλών και αλλεπάλληλων φορολογικών αλλαγών. Αυτό σας δημιούργησε προβλήματα και αν σας δημιούργησε, πώς τα αντιμετωπίσατε? Η Ελλάδα έχει ένα από τα πιο σύνθετα, αν όχι το πιο σύνθετο, regulatory περιβάλλον στον κόσμο. Εντάξει, το πιο σύνθετο δεν το ξέρω. Πολλές έρευνες δείχνουν ότι όσον αφορά το legal compliance, δηλαδή τη δυνατότητα να είσαι νομικά καλυμμένος και λογιστικά και φορολογικά καλυμμένος, είμαστε πολύ ψηλά σε αυτή τη λίστα παγκοσμίως. Έχουμε το My Data, που είναι η καινούργια πλατφόρμα για τα παραστατικά και τα τιμολόγια και τις αποδείξεις. Έχουμε τη διασύνδεση των τερματικών αποδοχής καρτών, τα POS δηλαδή, με τις ταμειακές και τους φορολογικούς μηχανισμούς και τα συστήματα παραγγελιοληψίας. Μπορούμε να χάσουμε 4 επεισόδια από αυτό το podcast, απλά να συζητάω για το πόσο περίπλοκη είναι η ελληνική νομοθεσία. Εννοείται ότι είναι κάτι το οποίο αντιμετωπίζαμε και θα αντιμετωπίζουμε, όσο δηλαδή δραστηριοποιούμαστε ακόμα στην Ελλάδα. Ήταν κάτι εξάλλου το οποίο πρέπει να λύσουμε εξ αρχής, όταν φτιάξαμε το σύστημα της παραγγελιοληψίας μας, της καθημερινής διαχείρισης του καταστήματος, έπρεπε να υποστηρίξουμε και τη δυνατότητα να εκδίδει αποδείξεις και τιμολόγια. Πλέον, το που κάνουμε, την πράξη περί την πολυπλοκότητα από τον επιχειρηματία. Άμα στείλει μια παραγγελία, θα βγει και μια απόδειξη. Άμα πληρωθεί μια παραγγελία, θα πάει και στο My Data η αντίστοιχη πληρωμή και θα ανοίξει και το POS για να περάσει το ποσό. Τελικώς, παίρνουμε εμείς αυτές τις δυσκολίες, τις απορροφούμε εσωτερικά και καθόμαστε και τσακωνόμαστε μεταξύ μας για το πώς θα τις κάνουμε να δουλεύουν τέλεια, ώστε οι επιχειρήσεις με τις οποίες συνεργαζόμαστε να μην έχουν παραπάνω τριβή. Και κάνουμε εντός εισαγωγικών σαν να μην υπάρχουν. Ένας επιχειρηματίας δεν χρειάζεται καν να ξέρει όλα τα αρτικόλεξα που ξέρω εγώ και τα ακρονίμια για να μπορεί να χρησιμοποιήσει το σύστημά μας ή αντίστοιχα να κόψει μια απόδειξη στο Butler. Άρα εσείς προσαρμόζεστε με την νομοθεσία την ελληνική, η οποία όπως είπαμε είναι δεδαλώδης. Αξίζει εδώ πάντως να πούμε ότι δεν είναι καθόλου εύκολο αυτό. Και είναι σημαντικό κατόρθωμα της εταιρείας και ειδικά τα πρώτα χρόνια όταν ήσασταν και πιο μικρή ομάδα, που αναδεικνύει αυτό ότι το κομμάτι της τεχνολογικής ομάδας σας, δηλαδή προγραμματιστές σας, είναι ιδιαίτερα ικανοί και διακεκριμένοι βέβαια από ό,τι έχω διαπιστώσει εγώ. Και νομίζω ότι αυτό ήταν σε σχέση και με την υπόλοιπη φιλοσοφία που αναπτύξατε, τη δική σας συνεισφορά, του marketing κτλ. Πολύ σημαντικό στο ότι καταφέρατε να πετύχετε μέσα σε ένα τόσο απαιτητικό χώρο. Το λέω αυτό γιατί οι εταιρείες που πουλάνε αντίστοιχα λογισμικά είναι πολύ μεγάλες εταιρείες και έχουν πολύ σημαντικό ανθρώπινο δυναμικό και σημαντικούς πόρους, έτσι. Δεν είναι εύκολο να πεις κάνω ένα πρόγραμμα
τέτοιου επίπεδου και απευθύνομαι στα καταστήματα έχοντας αντιμετωπίσει ό,τι απαιτεί η ελληνική νομοθεσία προκειμένου το κατάστημα να μην εκτεθεί? Θα συμφωνήσω. Σίγουρα δεν είναι. Εντάξει, είναι... Εδώ περισσότερο φιλοσοφικά θέλω να απαντήσω. Έχουμε μια τάση σαν άνθρωποι να πηγαίνουμε και να μην κοιτάμε πίσω. Δηλαδή, εγώ το να εξηγώ αυτή τη στιγμή το πόσο δεδαλώδης, όπως είπατε, είναι η ελληνική νομοθεσία, μου φαίνεται σαν να πίνω νερό, ρε παιδί μου. Είναι μια αυτόματη πράξη που συμβαίνει. Στο μυαλό μου περνάει χωρίς να τη σκεφτώ. Οπότε είναι δύσκολο όπως ανεβαίνω τη σκάλα, να σταματήσω και να κοιτάξω πίσω μου πόσα σκαλιά έχω ανέβει. Και εγώ σαν Σταύρος, αλλά και η Butler σαν εταιρεία. Επομένως, τέτοιες συζητήσεις βοηθάνε πάρα πολύ στο να όντως βάλουμε, εν πάση περιπτώσει, κάπου στο χάρτη τον Butler και τι έχει επιτύχει και τι συνεχίζει να επιτυγχάνει, έτσι. Δηλαδή, μέχρι και πριν από 3 μήνες είχαμε και άλλες αλλαγές στη φορολογική νομοθεσία, τις οποίες και εμείς έπρεπε να υποστηρίξουμε. Ανεξαρτήτως του αν είμαστε μια από τις μεγαλύτερες εταιρείες πληροφορικής στην Ελλάδα ή μια startup, όπως δηλώνουμε. Πήγατε και στο Dragon's Den. Γίνατε γνωστοί, αλλά τελικά η πραγματική χρηματοδότηση ήρθε πρόσφατα από άλλους επενδυτές. Έτσι δεν είναι? Είναι πολύ σωστό αυτό. Το Dragon's Den ήταν ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο για visibility, για να φανούμε, και θεωρώ ότι μας έμαθε και κάτι, σαν δηλαδή ομάδα, εμείς οι 4 συνειδητοποίησαμε κάποια πράγματα για το πώς λειτουργεί ο επενδυτικός κόσμος και πόσο πραγματικός και σκληρός είναι. Σηκώσαμε παρόλα αυτά γύρω χρηματοδότηση το Νοέμβριο του 2024 από την Genesis και ήταν και angel investor ο Γιάννης Οτσιώρης που είχε κάνει exit από την Instashop πριν από κάποια χρόνια. Δεν μπορώ να πω ότι, όπως είπα, είναι πολύ δύσκολο να σηκώσεις εξωτερικά κεφάλαια. Αυτό είναι άλλο ένα κομμάτι, άλλο ένα, εν πάση περιπτώσει, σημείο στο οποίο σταματάς και λες «Wow, τι έχουμε καταφέρει». Χρειάζεται σίγουρα σκληρή δουλειά, υπομονή, επιμονή. Χρειάζεται επίσης traction, δηλαδή να δείξεις ότι το προϊόν σου δουλεύει, πουλιέται, το χρειάζεται ο κόσμος, ότι μπορεί να αναπτυχθεί, χρειάζεται να δείξεις τη στρατηγική σου, χρειάζεται να μπεις σε ένα δωμάτιο, δηλαδή για να ζωγραφίσω και μια εικόνα με τα λόγια μου, χρειάζεται να μπεις σε ένα δωμάτιο με εκτυπωμένα χαρτιά και με 15 αναλυτές και να σε ρωτάνε αυτή μια πολύ περίπλοκη ερώτηση, όπως ποιο είναι το ποσοστό του τζίρου που έρχεται από μηνιαίες συνδρομές σε επιχειρήσεις που βρίσκονται δίπλα στη θάλασσα, και εσύ να βλέπεις αυτά τα εκτυπωμένα χαρτιά και να ψάχνεις να απαντήσεις σε αυτό το νούμερο. Τελικώς όλα αυτά γυρνάνε πίσω στο ότι πρέπει να χτίσεις μια εμπιστοσύνη και να δείξεις ότι σαν επιχείρηση μπορείς να εκτελέσεις ένα στρατηγικό σχέδιο, business plan που λέμε, και αυτό, όπως καταλαβαίνετε, είναι πολύ απαιτητικό, αλλά είναι και πολύ ουσιαστικό. Δηλαδή, θεωρώ ότι σε σύγκριση με το Dragon's Den, που καλώς ή κακώς είναι μια εκπομπή στην τηλεόραση, η πραγματική χρηματοδότηση που σηκώσαμε από την Genesis μας έδειξε επίσης πολύ περισσότερα, και αν μάθαμε κάτι στο Dragon's Den για το πόσο σκληρός είναι ο κόσμος, σίγουρα μάθαμε πολύ περισσότερα σηκώνοντας τον πρώτο μας γύρο. Άρα είναι πιο εύκολο να πουλάς τις ιδέες στην τηλεόραση, αλλά όχι να παίρνεις λεφτά. Εντάξει. Είναι πιο εύκολο. Εντάξει. Εγώ σαν άνθρωπος είμαι γενικά λίγο αγχώδης. Δηλαδή και πριν μπω σε αυτό το podcast, είχα ένα άγχος και έκανα 2 βόλτες στο γραφείο μου πάνω κάτω, όπως ήμουν και πριν βγω στην τηλεόραση. Παρ' όλα αυτά είναι πολύ πιο... είναι ένα παραγωγικό άγχος το οποίο σου δημιουργείται όταν πρέπει να μπεις όντως σε ένα data room και να απαντήσεις τόσο πολύπλοκες ερωτήσεις και παράλληλα να εμπνεύσεις εμπιστοσύνη. Δηλαδή, αν δεν είσαι προετοιμασμένος να απαντήσεις μια ερώτηση, πιθανώς αυτό να είναι μείον στους πόντους σου για το να πάρεις μια χρηματοδότηση. Στην τηλεόραση δεν είναι ακριβώς έτσι. Στην τηλεόραση μπορείς να μην απαντήσεις μια ερώτηση και να το κοψοράψουν και να φανεί ένα εκπληκτικό αποτέλεσμα
στο οποίο όλα φαίνονται τέλεια, ενώ η πραγματικότητα να διαφέρει πολύ από αυτό που συνέβη. Εντάξει, ούτως ή άλλως όμως καθένα από αυτά τα δύο εξυπηρετεί και διαφορετικούς σκοπούς εδώ που τα λέμε, οπότε είναι και λογικό να συμβαίνει. Αν δεν κάνω λάθος, έχετε ήδη πελάτες και εκτός Ελλάδας. Βλέπετε και την αγορά έξω από τη χώρα μας. Γενικά, ποιοι είναι οι στόχοι, πού θέλουμε να πάμε? Τι ονειρεύεται η Butler για τα επόμενα χρόνια της? Το πρόβλημα που λύνουμε και αυτό που έχουμε συζητήσει και έχουμε εστιάσει δεν είναι κάτι το οποίο αντιμετωπίζεται μόνο στην Ελλάδα. Η ανάγκη για ψηφιοποίηση υπάρχει παντού σε όλο τον κόσμο. Η Ελλάδα βέβαια είναι μια εξαιρετική αγορά, έτσι, δεν θέλω να το μειώσω. Είναι πολύ καλή για να ξεκινήσει κανείς και όχι συγκεκριμένα στο κομμάτι της εστίασης. Να πω ότι σαν νοοτροπία, το συζητάω δηλαδή και με άλλους start-uppers, ανθρώπους που έχουν χτίσει τέτοιες εταιρείες, η ελληνική νοοτροπία είναι πολύ πολύ απαιτητική και όσον αφορά την εξυπηρέτηση και όσον αφορά το ίδιο το προϊόν. Επομένως είναι ένα πολύ καλό starting point για να χτίσεις ένα πολύ πολύ καλό προϊόν και να μπορείς να καλύψεις και απαιτήσεις άλλων. Ήδη έχουμε παρουσία στην Κύπρο και μια μικρότερη παρουσία στην Ιρλανδία και λόγω του ότι το πρόβλημα υφίσταται και αλλού, μέσα στο 2026 θα έχουμε παρουσία και σε άλλες 4 ευρωπαϊκές πόλεις. Τώρα όσον αφορά το ποιο είναι το μέλλον και ποιος είναι ο στόχος, μπορώ αν θέλετε να σας διαβάσω το 17 σελίδες business plan για τα επόμενα 2 χρόνια. Δεν πιστεύω βέβαια ότι δεν έχουμε τον απαραίτητο χρόνο. Με 2 λόγια μπορώ να το συνοψίσω και να πω ότι είναι πολύ σημαντικό να λύσουμε το αρχικό πρόβλημα που ξεκινήσαμε να λύνουμε, αλλά στην πορεία, όπως δηλαδή αντιμετωπίσαμε και κάποια προβλήματα στην αρχή και γι' αυτό φτιάξαμε κάτι που τα λύνει, έχουμε αντιμετωπίσει και άλλα προβλήματα και το όραμα, κανείς θα έλεγε, δηλαδή ο στόχος θα ήταν να χτίσουμε ένα δίκτυο, ένα digital network, να το πω, στο οποίο μπορεί ο καταναλωτής και ο επιχειρηματίας να αλληλεπιδράσουν ανέμακτα και χωρίς δυσκολίες και χωρίς να δημιουργούνται αντίστοιχα και οι ερωτήσεις που συζητήσαμε προηγουμένως για τον σερβιτόρο και για το προσωπικό και για το πώς θα αλλάξει ο τρόπος με τον οποίο εξυπηρετούμαστε. Όσο μεγαλώνει κιόλας αυτό το δίκτυο, δηλαδή όσο περισσότεροι καταναλωτές έρχονται στο κομμάτι του να αναζητούν επιχειρήσεις και όσο περισσότερες επιχειρήσεις έρχονται για να αναζητηθούν από καταναλωτές, δημιουργούμε και αυτό το network effect, ότι ο ένας θέλει και ο άλλος θέλει κι άλλο, οπότε έρχεται κι αυτός και έρχεται κι αυτός. Μάλιστα. Ελπίζουμε όντως τα σχέδιά σας να πραγματοποιηθούν, να επεκταθείτε και εκτός Ελλάδος, αφού υπάρχει και η αναγκαιότητα αυτή και σε άλλες χώρες. Είμαι σίγουρος ότι αφού έχετε φτάσει ως εδώ θα πάτε και παρακάτω, γιατί έχετε περάσει όλα εκείνα τα δύσκολα σημεία που σας κάνανε αρκετά δυνατούς για να καταλάβετε το σημαντικό, νομίζω. Θα με διαψεύσετε ή θα με επιβεβαιώσετε από την εμπειρία σας ότι αυτό που είναι το πιο σπουδαίο είναι η προσαρμοστικότητα. Να μπορείς να προσαρμόζεις ανάλογα τους στίχους που συναντάς για να τα καταφέρεις, γιατί κάποιοι δεν ξεπερνιούνται διαφορετικά, νομίζω. Σας εύχομαι από καρδίας κάθε επιτυχία πάντως. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σίγουρα η προσαρμοστικότητα, να το σχολιάσω αυτό, σίγουρα η προσαρμοστικότητα είναι κάτι πολύ σημαντικό, ειδικά για επιχειρήσεις και για τους επιχειρηματίες αυτών αντίστοιχα. Παρ' όλα αυτά, σαν άνθρωπος εγώ, σαν Σταύρος Βάσος, μου αρέσει να κοιτάω λίγο και την προσωπική εξέλιξη που έχεις μέσω αυτού. Όπως είπαμε και στην αρχή, πριν από 10 χρόνια ήμουν πελάτης σε ένα beach bar και είχα μια κακή εμπειρία. Και σήμερα μπορώ να λέω περήφανα ότι έχουμε χτίσει κάτι το οποίο, σας είπα, θα πάει στο εξωτερικό μέσα στο 2026. Δηλαδή, ακούγοντας το αυτό και βλέποντας και την πορεία την προσωπική, σίγουρα η προσαρμοστικότητα σε προσωπικό επίπεδο είναι ακόμα πιο σημαντική. Είτε κάνεις, θα πω, επιχειρηματικές κινήσεις, είτε κάνεις οτιδήποτε άλλο σε αυτή τη ζωή, γιατί όπως και στην Butler ή σε κάθε Butler θα αντιμετωπίσεις δυσκολίες και roadblocks, έτσι θα αντιμετωπίσεις και στη ζωή. Επομένως, ο μόνος τρόπος να τις ξεπεράσεις και να βγεις δυνατότερος και καλύτερος είναι η προσαρμοστικότητα.
Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ και πάλι που με καλέσατε και εύχομαι καλή συνέχεια. Για περισσότερα τεχνολογικά, ακολουθήστε μας στο Spotify, στο YouTube, στα Apple Podcast.